φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ. Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω έναν εξαιρετικό καλοκαιρινό κέικ. Είναι κέικ με νεκταρίνια. Για να το Μιχάλη, δω. δες τι ωραίο. Και την επομένη ημέρα, φίλες μου, είναι πάλι εξαιρετικό. Τα υλικά. Θέλουμε 3 μέτρια νεκταρίνια. Ωραίο νεκταρίνι, να μην μας λιώνει, να κόβεται ωραία. 2 κουταλιές γιαούρτι στραγγιστών 60 γραμμάρια. 60 γραμμάρια βούτυρων γάλακτος. Να βάλω αλατισμένο φύλλο. Μπορούν να χρησιμοποιήσουν βεβαίως και ανάλατο. Η συσκευασία του βουτύρου έχει διαβαθμίσεις πίσω και μπορεί να τον κόψετε, να τον έχετε έτοιμο. Τώρα είναι καλοκαίρι, έβγαλα τον από το ψυγείο περίπου κανένα δεκάλεπτο να μαλακώσει, γιατί δεν θα το λιώσω. Καλύτερα είναι να πάρει τη θερμοκρασία εκτός του ψυγείου. Θέλουμε 3 αυγουλάκια. Το αλεύρι μου είναι 200 γραμμάρια. Είναι ένα φλιτζάνι χωρητικότητος 250 ml και έναν τρίτο του φλιτζάνιου. Δηλαδή ένα φλιτζάνι ολόκληρο και έναν τρίτο του φλιτζάνιου. Για όσες δεν έχουν ζυγαριά, φίλες μου και φίλοι μου τα λέω αυτά. Αυτόν είναι δώρο από φίλη που ζει στον Καναδά, την Κική και τον Μενέλαο. Και δείτε τι ωραίο συνταγές από την Ελίζα. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Τους ευχαριστώ και όλους εσάς φίλες και φίλοι μου. Με συγγενούν τα σχόλια σας και τα καλά σας λόγια που όπου σας βρω θα μου τα εκφράσετε. Το αλεύρι είναι για όλες τις χρήσεις. Αν δεν έχετε αλεύρι για όλες τις χρήσεις, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε φαρίνα 0,0. Θέλω 2 κουταλάκια μπέικινγκ πάουτερ, περίπου 16 γραμμάρια, 140 γραμμάρια ζάχαρη, δηλαδή 7 κουταλιές και 2 βανίλιες. Είναι 5 και 5, 10 γραμμάρια βανίλια. Και επίσης ζάχαρη άχνη. Θα πάρω τη φόρμα που ανοίγει, θα βάλω την αντικολλητική, θα τη λαδώσω με το σπρέι μου ή με βούτυρο, τα τυχώματα και τη βάση. Θα κόψω το περιττό χαρτί και θα λαδώσω και τα τυχώματα. Θα την έχω έτοιμη για τούτο το όμορφο κέικ. Και η φόρμα έχει διάμετρο 25 εκατοστά. Μπορείτε να βάλετε και πιο μικρή φόρμα για το κέικ τούτο. Δεν είναι πολύ η ζύμη, αλλά εγώ φίλες μου δεν θέλω να την κάνω ψηλή, θέλω να την κάνω να μοιάζει σαν τάρτα, ώστε σε κάθε κομμάτι που κόβεται κέικ να έχει μέσα τούτον το ωραίο νεκταρίνι. Έτσι, έναν τα αυγά για να είμαστε σίγουροι. Παρόλο που είναι φρέσκα, φίλες μου, δεν ξέρεις καμιά φορά. Θα μπει Τώρα 140 γραμμάρια ζάχαρη, 7 κουταλιές και το αρωματικό μας η βανίλια. Τις 2, τα 2 φακελάκια, θα πάει και τούτο. Και πάμε για χτύπημα 4 λεπτά με 5 λεπτά. Ξεκινούμε πάντα με χαμηλή ταχύτητα. Ένα διάλειμμα. Θα ανάψω το φούρνο μου στον αέρα στους 180. 180 δάμε για σωστές ρυθμίσεις. Πάντα βλέπουμε τους δείκτες κατά πρόσωπο. Θα ρίξουμε 60 γραμμάρια βούτυρο, 3 κουταλιές. Μπαίνουν και 2 κουταλιές. Στραγγιστό γιαούρτι, 60 γραμμάρια. Συνεχίζω το χτύπημα. Θα βάλω και τα 2 κουταλάκια μπέικινγκ πάουτερ, 16 γραμμάρια και κουταλιά. Πάμε με το αλεύρι, 200 γραμμάρια για όλες τις χρήσεις ή φαρίνα. Άρα αργά μπαίνει το αλεύρι, μια κουταλιά. Ναι. Θα μπει το υπόλοιπο, θα το βάλω με τη σπάτουλα μου για να το μαζέψω από τα τυχώματα. Ανακατεύεις λοιπόν και με τη σπάτουλα και μπαίνεις για το τελευταίο αλεύρι, όπως φαίνεται. Θα μπει όλο. 200 γραμμάρια αλεύρι. Είναι ζυγισμένο το αλεύρι. Βεβαίως. Θα γίνει ένας παχύρευστος χυλός. Έτσι διούμε και αέρα στη ζύβη μας και γίνεται ωραία με τούτον το ανακάτεμα. Είναι έτοιμο. Πάμε. Ήρθε λοιπόν το λαδωμένο ταψί και πάει το μείγμα στο ταψί μας. Είναι παχύρευστο, θωρείς το. Ναι, είναι παχύρευστο. Έτσι το κάνω τούτο και έρχεται πάρα πολλά ωραίο. Καλοκαιρινό και ωραίο. Τα κέικ συνήθως είναι πιο ρευστά. Τούτο το κάνω πιο παχύρευστο. Και τη διαφορά θα την κάνουν τα νεκταρίνια. Τώρα που είναι εποχή τους και τα βρίσκουμε και σε χαμηλές τιμές. Βεβαίως. Γιατί να μην τα χρησιμοποιήσουμε. Να την απλώσω. Άρα την απλώνεις να καλύψεις ολόκληρη τη βάση. Τον είπες ότι Εψιλώνει πολύ. Το λόγο που δεν βάλω πιο μικρή είναι για να βρίσκω πιο ωραίο το φρούτο μέσα
και να το παρουσιάσω να μοιάζει με τάρτ. Αν το θέλετε πιο ψηλό, φίλες μου, να βάλετε την 22 εκατοστών φόρμα. Δεν τα κόβω από προηγουμένως. Να είναι φρεσκοκομμένα. Έτσι και η φλούδα να φαίνεται και η σάρκα. Να μπουν έτσι. Η ομορφιά για την Ελίζα είναι εξίσου σημαντική με τη γεύση και με την καθαριότητα. Ενώ θα ψήνεται αυτή η υπέροχη τάρτα, όλα τα σκεύη που χρησιμοποιήθηκαν θα καθαριστούν και θα πάνε πίσω στη θέση τους. Βεβαίως. Ωραία. Θα δω το τελικό αποτέλεσμα. Ναι. Εγώ θα φάω αυτό που έμεινε στα κομμένα και η Ελίζα θα συνεχίσει να καλύψει όλη την επιφάνεια. Πήρες πολύ νόστιμα νεκταρίνια. Και στην Κύπρο, φίλες μου, αλλά και στην Ελλάδα υπάρχουν ωραία νεκταρίνια. Καλά υλικά πάντα, το λέμε. Τα σπρώχνουμε τα λίγο κάτω. Αλλά βάλω σκόσεις και το κέικ μας και βάλω Θα τα καλύψει σε έναν βαθμό. ένα βαθμό. Να φαίνονται βέβαια. Ωραία. Χάτσα. Θα πάει στο φούρνο Πάει, τώρα. βεβαίως. Πολύ ωραία. Έτοιμος ο φούρνος μας. Πάει στη μέση του φούρνου. Σε περίπου μισή ώρα θα έχουμε έναν υπέροχο κέικ. Τα τελευταία 5 λεπτά χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 150. Για να το δούμε. Έχει ψηθεί. Έχεις ξυλάκι. Να και το ξυλάκι. Βγαίνει στεγνό. Πρέπει να βγαίνει στεγνό. Είναι έτοιμο. Έχει ψηθεί. Δίνουμε το φούρνο μας, φίλες μου. Και βγαίνει Το κέικ είναι κέικ νεκταρινιού. υπέροχη. Με τι ωραίο. Ωραία. Με τι ωραίο. Περιμένει το η ζάχαρη άχνη. Άρα θα Βάλουμε. το αφήσουμε να κρυώσει τώρα. Ναι, ναι, να το ξεφορμάρουμε, να το Ναι. βάλουμε τη ζάχαρη άχνη και να το απολαύσουμε όπως θέλουμε. Τι ωραία που φαίνονται μέσα τα νεκταρίνια, είναι ένα γέντημα, φίλες μου. Ανυπομονώ να το απολαύσω. Θα το χιονίσουμε Με εμείς ζάχαρη άχνη. Τι ωραία φαίνονται τα νεκταρίνια μέσα. το κόκκινο τους και το κίτρινο τους. Γι' αυτό σας λέω να φαίνεται και η φλούδα, να φαίνεται και η σάρκα. Γίνεται απίθανο, φίλες μου. Το ανοίγω που Έχει εδώ. κρυώσει, Λίζα. Έχει κρυώσει, χλιαρό. Είναι χλιαρό να πω. Ναι. Αλλά θα το βγάλεις από τη φόρμα. Θα αφαιρέσεις τη φόρμα να είναι και έμεινε αυτό το ωραίο κέικ. Και θα το αφήσουμε να κρυώσει ακόμα Κρυώσει λίγο. και μετά θα του βάλουμε τη ζάχαρη άχνη. Κρύωσε, θα της βάλουμε τη ζάχαρη άχνη. Άντε, Μιχαλάκη μου. Πάρω φωτογραφία. Μια φωτογραφία. Έλα, κόψε ένα κομμάτι. Άντε, κόψε ένα κομμάτι. Για να το δω. Χάλιδε, δες τι ωραίο. Φίλες και φίλοι μου, δέστε τι ωραίο κέικ μαζί με το νεκταρίνι του. Είναι ένα κέικ, είναι μία τάρτα. Ακόμα μία υπέροχη συνταγή από την Ελίζα με όλες τις πληροφορίες για να έχετε όλη επιτυχία. Υπέροχο, φανταστικό κέικ. Φτιάξτε το κι εσείς, απολαύστε το, γράψτε μας τα σχόλια σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας αν είστε νέοι στο κανάλι. Πατήστε και το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε μόλις ανεβάζουμε νέο βίντεο. Και να είστε καλά. Απολαμβάνουμε τα νεκταρίνια από το δέντρο. Είναι Ώρα να τα απολαύσουμε και σε αυτόν το υπέροχο κέικ από την Ελίζα. Φτιάξτε το κι εσείς. μουτιρένιο, ωραίο, φρουτένιο κέικ από την Είναι Ελίζα. νόστιμο το νεκταρίνι, μέσα στο κέικ έχασε υγρά και έγινε ακόμα πιο γλυκή. Μοιάζει σαν Είναι κομπόστο. φανταστικό. Κάντε το, φίλες μου, θα το απολαύσετε ειλικρινά που σας λέω. Και την επομένη ημέρα, φίλες μου, είναι πάλι εξαιρετικό. Μυρίζει και το βούτυρο του μέσα, το φρούτο μέσα. Αν πάω και εγώ, φίλες μου, να το απολαύσω. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθάτε. Είναι σημαντικό να κουπούν, όπως σας δείχνω, μεγάλες φέτες, όχι μικρές, ώστε να μπουν μέσα στη ζύμη και έτσι χαμηλών που το έχω φτιάξει. Παντού υπάρχει κέικ μαζί με το όμορφο του το φρούτο που μοιάζει σαν κομπόστο. Ενώνεται το κέικ μαζί με το φρούτο. Είναι υπέροχο, φανταστικό. Θα έβαλα και παγωτό. Είναι από μόνον του υπέροχο. Συνεχίζει ο Μιχάλης. Αλήθεια μου, πάρα πολύ Τι ωραίο. Γύρισε το από κάτω. Γύρισε το να δώσουν πώς εψήθηκε. Την από κάτω μεριά του κέικ. Δέστε τι ωραίο, φίλες μου. Όπως είναι από πάνω, βγήκε και από κάτω. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Το τελευταία μπουκιά. Εσύ προσέχεις κάθε λεπτομέρεια. Γι' αυτό, φίλοι και φίλες, ακολουθήστε τις οδηγίες της Ελίζας σε κάθε συνταγή ακριβώς όπως σας τις δείχνει. Και θα έχετε τέλειο αποτέλεσμα.